Καλησπέρα σε όλους. Είμαι ο πρόεδρος του Συλλόγου των Εναθήες Ναουσαίων και σας καλωσορίζω όλους εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου για το γεγονό ότι είστε εδώ κοντά μας. Η εκδήλωση αυτή, όπως ξέρετε, θα συνεχιστεί και αύριο με διαφορετικό πρόγραμμα. Μην ανησυχείτε, αν και είμαι δικηγόρος, θα είμαι πολύ σύντομος σε αυτά που θα σας πω, δεν πρόκειται να αγορεύσω. Πρώτα απ' όλα θέλω να ευχαριστήσω όλους όσους επιτέλεσαν στο να πραγματοποιηθεί αυτή η εκδήλωση. Στην Τεχνόπολη και ιδίως τον πρόεδρό της, τον κύριο Γινατίου, για την ευγενική προσφορά του να μας παραχωρήσει δωρεάν τους χώρους αυτούς. Την Ομαρχιακή Αυτοδιοίκηση Μαθίας και κυρίως τον Ομάρχη Μαθίας, τον κύριο Κωνσταντίνο Καραπαναγιωτίδη, που έχουμε την τιμή και την χαρά να δούμε κοντά μας. Χωρίς την τεχνική και την υλική βοήθεια του οποίου ήταν αδύνατο να γίνει αυτή η εκδήλωση. Ήταν ο πρώτος ο οποίος ανταποκρίθηκε στο κάλεσμά μας για να μπορέσουμε να πραγματοποιήσουμε αυτή την εκδήλωση σε αυτόν τον χώρο. Τον Δήμο της Νάουσας και ιδίως τον Δήμαρχο τον Τάσο Γαραμπατσό, ο οποίος επίσης στέλνει τους χαιρετισμούς του και τηλεφωνικά και γραπτά, μας έστειλε ένα πολύ συγκινητικό μήνυμα για την σημερινή εκδήλωση και επίσης ο Δήμος της Νάουσας μας ενίσχυσε επίσης και αυτός και ηθικά και οικονομικά. Και τον ευχαριστούμε. Τους βουλευτές του νομού μας για τις ευχές που μας έστειλαν, τους χορηγούς μας, ιδιώτες και επιχειρήσεις που κάλυψαν την προσπάθειά μας αυτή εξαιτίας της μεγάλης αγάπης τους για την Νάουσα. Γιατί αυτό έχει σημασία για όλους, όχι η ατομική προβολή της κάθε επιχείρησης, αλλά η Νάουσα και η Μαθία γενικότερα. Τον Όμιλο Γενίτσαρη και Κούλες, που χωρίς αυτούς επίσης η εκδήλωση δεν θα ήταν δυνατόν να πραγματοποιηθεί, δεν θα είχε ίσως ιδιαίτερο νόημα, θα καταλάβετε το γιατί σε λίγο όταν τους δείτε. Τους συνοποιούς της Νάουσας που μας έστειλαν τα κρασιά, τους συνοποιούς της Νάουσας, πιο κοντά ή πιο μακριά, πιο κοντά ή πιο μακριά, γιατί... Τους συνοποιούς της Νάουσας που μας έστειλαν τα κρασιά τους για να κεραστείτε μετά το πέρας της εκδήλωσης, μαζί με τοπικό παραδοσιακό μπάτσο που έχουμε φροντίσει να πάρουμε για εσάς. Τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου του Συλλόγου μας, που παρά τις επαγγελματικές τους ενασχολήσεις ασχολήθηκαν πάρα πολύ σοβαρά και έκαναν πάρα πολλά για να μπορέσει να γίνει αυτός ο χώρος όπως έγινε. Τον ναουσαίο φωτογράφο, διακεκριμένο φωτογράφο Αργύρη Δημητράκη, που μας προσέφερε τις φωτογραφίες του, που είναι ένα πνευματικό του δημιούργημα και οι οποίες κοσμούν τον χώρο αυτόν που περιτριγυρίσατε. Και βέβαια τελικά στους τεχνικούς και σε όλους τους άλλους ναουσαίους και μη, οι οποίοι προσπάθησαν να τακτοποιηθεί αυτός ο χώρος εδώ. Και βέβαια πρέπει να ευχαριστήσουμε θερμά και θέλω να ευχαριστήσουμε θερμά τους φίλους μας, τα μέλη μας, όλους όσους είναι εδώ παρόντες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θέλουμε να πιστεύουμε ότι η διήμερη αυτή εκδήλωση, που η σημερινή της παράσταση έχει ιδιαίτερη αξία για μας τους ναουσαίους, θα δώσει αφορμή σε πολλούς Αθηναίους να πάρουν την απόφαση, να πάρουν την ανηφόρα και να επισκεφτούν ένα πραγματικά ευλογημένο τόπο, την Ημαθία. Τι να πρωτοθαυμάσει κανείς και πού να πρωτοπάει στην Ημαθία, θα μου πείτε. Στη Βεργίνα, στη Βέρεια, στη Νάουσα, στα Λευκάδια, στο Βέρμιο, στα 3-5 πηγάδια, να περπατήσει στον κάμπο της, ανάμεσα στις μυγιές, στις δροδακινιές. Σιγά σιγά όλα αυτά. Ό,τι μπορεί να γαληνέψει την ψυχή του Αθηναίου και ό,τι μπορεί να ξελαμπικάρει το νου του, θα το βρει κανείς στην Ημαθία. Την απίστευτη φύση, την αρχαιότητα, τα βουνά της, τη μοναδική αγάπη
την προσφορά των κατοίκων της σε όλους όσους επισκέπτονται τον τόπο. Και δυστυχώς έχει διαπιστωθεί ότι οι Αθηναίοι δεν την ξέρουν την Ημαθία. Όταν όμως έρθουν έστω και μια φορά επάνω, και έχω προσωπικές εμπειρίες από όσους ανθρώπους έφερα επάνω, μία φορά να έρθουν γίνονται λάτρες και δεν κοιτάνε τη στιγμή να ξαναγυρίσουν πάλι στην Ημαθία. Εμείς εδώ θα προσπαθήσουμε να σας δώσουμε μια γεύση για όσα μπορείτε να δείτε πηγαίνοντας επάνω, ανεβαίνοντας την πατρίδα μας. Και κλείνω με μια έκκληση προς τους Αθηναίους. Ελάτε στην Ημαθία. Ελάτε στη Βέρεια να επισκεφτείτε τις αμέτρητες βυζαντινές εκκλησίες, το βήμα του Απόστολου Παύλου, την Παρμπούτα, τα αναπαλαιωμένα αρχοντικά στην παλιά της Ψηνικία. Ελάτε στην Άουσα να απολαύσετε το καρναβάλι της, τους γενίτσαρους και τις μπούλες, να επισκεφτείτε τον Άγιο Νικόλαο, τις πηγές της Αράπητσας, τον χώρο της θυσίας του Στουμπάνους, τη σχολή του Αριστοτέλη, τους τάφους των Λευκαδίων, να αισθανθείτε τη ζεστασιά και τη φιλοξενία των Ναουσαίων. Ελάτε να μείνετε άναυδοι από τον πολιτισμό και την κουλτούρα της πόλης μας. Η περιοχή είναι υπέροχη, πανέμορφη, όλες τις εποχές του χρόνου και η επίσκεψή σας στα μέρη αυτά θα μείνει αξέχαστη. Και βέβαια δεν αναφέρουμε στους Ναουσαίους, οι οποίοι έχουν πάει επανειλημμένα και κάθε φορά που πηγαίνουμε μας φαίνεται ότι είναι ακόμη ωραιότερα από την προηγούμενη φορά που πήγαμε, και ας ήταν πριν μια εβδομάδα, αλλά και σε όλους τους άλλους περαστικούς, όλους τους Αθηναίους που έτυχε να βρίσκονται εδώ ή που θα έρθουν αύριο να παρακολουθήσουν τις εκδηλώσεις μας. Θα σας παραδώσω στο διακεκριμένο Ναουσαίο δημοσιογράφο, τον Κώστα τον Πλιάτκα, ο οποίος θα φροντίσει για να επιμεληθεί της παράστασης εδώ και να σας παρουσιάσει την παράσταση η οποία θα ακολουθήσει. Αλλά προηγουμένως θα ήθελα να παρακαλέσω τον Ομάρχη Μαθίας, τον κύριο Καραπαναγιωτήδη, να μας απευθύνει ένα χαιρετισμό. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλους. Κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι, αγαπητά μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου του Συλλόγου, φίλε Κώστα Πλιάτκα, κύριε Ηλιάδη, εκπρόσωπε της Ελλάδος στην Μόσχα του Γραφείου Τουρισμού, κυρίες και κύριοι Ναουσές, αλλά και κυρίες και κύριοι που δεν είστε από την Νάουσα, αλλά είστε φίλοι της Νάουσας. Σήμερα λοιπόν σε αυτόν τον όμορφο χώρο, τον ανακαινισμένο χώρο, θα σας πάμε πολλά χρόνια πίσω. Εσείς που έχετε γεννηθεί στην Άουσα, μέσα από αυτό το δρόμενο σήμερα, θα θυμηθείτε λίγο εκείνα τα όμορφα χρόνια, που αν και πολλά έχουν αλλάξει, χρόνια περάσαν από πάνω μας, το να ξέρετε ότι εμείς στην Άουσα διατηρούμε λοιπόν αυτό το δρόμενο, όπως το θυμάστε, όπως το αφήσατε, έτσι ανώθευτο λοιπόν το διατηρούμε και το δίνουμε σε όλο τον κόσμο και σήμερα φέραμε να το παρουσιάσουμε εδώ στην Αθήνα. Η Νάουσα είναι ένας τόπος ευλογημένος, ένας τόπος που παράδοση παράγει, παράδοση διατηρεί, παράδοση καταγράφει, αλλά και παράδοση διαλύει. Τα συγκροτήματά μας έχουν αλωνίσει την οικουμένη, την Ευρώπη και άλλες χώρες, όλη την Ελλάδα. Παρουσιάζουμε τους χορούς μας, τα τραγούδια μας, διαδίδουμε την πολιτιστική μας κληρονομιά σε όλη την οικουμένη. Επισκέπτονται την Ημαθία κάθε χρόνο πάνω από 1 εκατομμύριο άνθρωποι, ημαθιώτες, Έλληνες, αλλά και μη Έλληνες. Όπως πολύ καλά είπε ο Πρόεδρος, και τις 4 εποχές του χρόνου προσφέρεται η Ημαθία για τον επισκέπτη. Το χειμώνα με τα χιονοδρομικά μας, και σας πληροφορώ ότι χθες το βράδυ είχαμε πολύ χιόνι και σήμερα έχουμε πληρότητα 100% και στο Σέρι και στα 3-5 πηγάδια. Το καλοκαίρι, τόπος παραδείσου, το φθινόπωρο, την άνοιξη. Δύσκολες στιγμές περάσαν, δύσκολες στιγμές ίσως περνάνε, αλλά θέλω να ξέρετε ότι
είμαστε ένας λαός φιλότιμος, αγωνιστές που δεν τα βάζουμε κάτω. Γιατί όντως εμείς κάτι άλλο θέλουμε. Και αυτό το κάτι άλλο το πολεμάμε και είμαστε σίγουροι ότι θα το κερδίσουμε. Σας μεταφέρω λοιπόν τους θερμούς χαιρετισμούς του Δημάρχου, του Τάσου του Καραπατσού και όλου του Δημοτικού Συμβουλίου, που σήμερα άλλες εκδηλώσεις τους κρατήσαν μακριά από αυτή την εκδήλωση. Εγώ όμως ήρθα για να είμαι μαζί σας, που δηλώνω με την παρουσία μου ότι όλη η Μαθία, όλη η Νάουσα και η ευρύτερη περιοχή είναι μαζί σας, είναι απόψε εδώ. Ήρθα μαζί με τον Κώστα τον Πιάρκα και στις 11.30 θα ξαναφύγω πάλι πίσω για να είμαι αύριο το πρωί στον Άγιο Νικόλαο, που ξέρετε ότι είναι η γιορτή του Αγίου Τρίφωνα και πρέπει να είμαστε όλοι εκεί αύριο. Γι' αυτό λοιπόν καλή διασκέδαση, καλά να περάσουμε και να ξέρετε ότι η Νάουσα και η Μαθία είναι οποιαδήποτε στιγμή το ζητήσετε δίπλα σας. Και ηθικά στηρίζοντάς σας, αλλά και οικονομικά. Και χαιρόμαστε, κύριε Πρόεδρε, γιατί παρουσιάζετε πολλές εκδηλώσεις. Είμαστε περήφανοι για σας, αλλά να είστε περήφανοι και για μας που παλεύουμε παρά τις αντίξωες συνθήκες για ένα καλύτερο αύριο για τον τόπο μας. Να είστε καλά λοιπόν και καλή διασκέδαση. Επειδή έχω μαζί μου και την ευχαριστήρια, τον χαιρετισμό του Δημάρχου της Νάουσας και επειδή η Νάουσα είναι η ιδιαίτερη πατρίδα μας, θα σας πω δύο κουβέντες από την επιστολή αυτή και είναι και μια πρόσκληση συγχρόνως για όσους θα θέλουν να πάνε στην Νάουσα για το καρναβάλι. Κύριε Πρόεδρε, η Αποκριά είναι το κορυφαίο πολιτιστικό και κοινωνικό γεγονός για την ηρωική πόλη της Νάουσας. Η πρωτοβουλία σας του Συλλόγου των Ναουσαίων της Αθήνας να διοργανώσετε στο κέντρο της πρωτεύουσας εκδηλώσεις για την προβολή του μοναδικού δρόμενου Γενίτσαρη και Μπούλες θα συμβάλλει θετικά και ουσιαστικά στην ανάδειξη της πλούσιας πολιτιστικής κληρονομιάς των εθήμων και της παράδοσης της γενέτειράς σας. Γι' αυτό ως Δήμος από την πρώτη στιγμή ανταποκριθήκαμε στο έτοιμά σας να βοηθήσουμε ηθικά και υλικά τη σημαντική προσπάθειά σας και τους σκοπούς της εκδήλωσης, η οποία αποκτά ξεχωριστό ενδιαφέρον και σημασία ενώπιση των εορταστικών εκδηλώσεων της Αποκριάς, που θα διοργανώσει και φέτος ο Δήμος και ο Δημοτικός Πολιτιστικός Οργανισμός Νάουσας στο διάστημα από 19 Φεβρουαρίου έως 2 Μαρτίου του 2009. Είμαι βέβαιος ότι η αγάπη σας για την Νάουσα, η διάθεσή σας να προσφέρετε ιδιωτελώς και εθελοντικά στον πολιτισμό της πόλης θα ανταμείψει με επιτυχία τους σκόπους σας και θα εκπροσωπήσει επάξια την πόλη μας στην έκθεση. Εύχομαι ολόψυχα καλή επιτυχία στις εκδηλώσεις και ανάλογες πρωτοβουλίες να συνεχιστούν και στο μέλλον. Επίσης, και ακριβώς οι εορτές του Αγίου Τρίφωνα δεν επέτρεψαν στον Δήμαρχο να έρθει, όπως και τηλεφωνικά μου είπε και το έχει σημειώσει κάπου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλό πολύ τον κύριο τον Κώστα Κουδιάρκα να έρθει στο βήμα. Καλησπέρα συμπολίτες, Ναουσαίοι των Αθηνών, Αθηναίοι της Νάουσας μάλλον, Συγκινήθηκα που ήρθα, πέταξα τα χαρτιά μου. Όταν θυμήθηκα μια συνάντηση που είχα δώσει στην Αθήνα με τον Φώτιο Πέτσα, τον κορυφαίο αυτό αρχαιολόγο που συγχωρέθηκε πλήρης ημερών στα 90 του, που ανέσκαψε τα Λευκάδια και των Ιφαίων της Μίεζας. Και έκπληκτος άκουσα να λέει όταν ανασκαφεί η περιοχή που συνδέει τη Μίεζα, σχόλια Αριστοτέλου, τα εισβόρια, μέχρι την Πέλα θα αλλάξει η ιστορία, κύριε Μαμάρκα. Έλθεν κακήθεν αυτού του δρόμου, υπήρχαν τάφοι και υπάρχουν τάφοι. Απλώς δεν έχουμε τα λεφτά, δεν υπάρχουν ακόμα, οι αρχαιολόγοι μας κάνουν ό,τι μπορούν και μάλιστα λέει ο Πλούταρχος, για τα δεδομένα της εποχής των Αλεξανδρινών χρόνων απέκτησε λέει και τουριστικό ενδιαφέρον. Χρησιμοποιεί αυτόν τον όρο, πρόσεξε. Τουριστικό ενδιαφέρον η Νάουσα, κύριε Νομάρκα, οι φίλοι συμπολίτες, αμέσως μετά το θάνατο του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Γιατί την έκανε διάσημο ο Αριστοτέλης και ο Αλέξανδρος και είναι τεκμηριωμένο ότι εκεί δίδαξε ηθική, στοχασμό, μαθηματικά, φυσική και ηγετικές αρετές. Όταν το πήγαμε στη Ρώμη, ένα συγχωρεμένο παλικάρι που έφυγε πολύ γρήγορα, τον Χρήστο τον Αγκάλα, πολύ θα τον θυμάστε,
Σε ένα φυλάδιο έλεγε «When in Rome, do as Romans do». Όταν είσαι στη Ρώμη, κάνε ό,τι και οι Ρωμαίοι. Μου έκανε μεγάλη εντύπωση. Θέλω τι μου θυμίζει, τι μου θυμίζει. Μετά από χρόνια, όταν συνάντησα τον Αΐμνη στο Αλκιστέα να μου λέει ότι πήγα στην Άουσα, το είχε γράψει στη Φωνή το 1956. Πώς γίνεται τόσοι παγιάτιδες Θεσσαλονικοί που δεν σου λένε καλημέρα μέσα από αυτή τη Θεσσαλονικιώτικη έτσι δυστημία και κούφλα, να μην θέλουν να φύγουν και να ξενυχτάνε με τα ταούλια μέχρι το ξημέρωμα. Όταν είσαι στην Άουσα, κάνει ό,τι και οι Ναουσαίοι. Γι' αυτό πόσες φορές μας είπα να κάνουμε μια τηλεοπτική εκπομπή για την Άουσα. Αλλά βάλτε βραδερφέ και κανένα βραζιλιάνικο. Κανένα θεαματικό, κανένα ημίγυμνο με λάτινο. Δεν γίνεται, γιατί η Άουσα είναι όπως το Hollywood. Δεν είναι πουθενά. Όποιος πάει στο Λος Άντζελες εκεί στον Beverly Hills, δεν είναι το Hollywood, δεν είναι πουθενά. Είναι ατμόσφαιρα. Η Άουσα είναι αυτή εδώ η φωτογραφία. Τούτη εδώ. Και νομίζω, και δεν θα με διαψεύσει ο κύριος Ονομάκης, ότι η Άουσα είναι η μοναδική πόλη που οι πόντιοι χόρεψαν στον Ναουσαϊκό ρυθμό. Έτσι δεν είναι? Όχι, να το πείτε. Και χειροκρότημα για τον Ονομάκη που το παραδέχεται. Λοιπόν, ευχαριστώ θερμά για την πρόσκληση. Να πω δύο πράγματα για τον δρόμενο και για την προβολή της Νάουσας. Η Νάουσα πρέπει να κάνει ορισμένα πράγματα. Το κυριότερο είναι να μάθουμε να συνεργαζόμαστε, γιατί η Νάουσα είναι περήφανοι άνθρωποι. Δεν κάνουν για δημοσιοσχεσίτες. Όταν η γυναίκα μου, εκ Κοζάνης, αλλά φανατική Ναουσαία, πήγε καημένη το χαρτί της στην Καλαμαριά και έγραφε Δήμος Ηρωικής Πόλεως Ναούσης, ο άνθρωπος του ΚΕΠ, του Κέντρου Πληροφόρησης, του Εξυπηρέτησης του Πολίτη, τη χλέβασε. Τι είστε ηρωικοί εκεί οι Ναουσαίοι? Και του είπε, η γυναίκα μου, πού να σου εξηγώ. Ουσιαστικά αυτό επαναλαμβάνουμε, φίλοι συμπολίτες και συμπολίτησες. Το πού να σου εξηγώ. Δεν έχουμε καλές δημόσιες σχέσεις, γιατί όταν η Νάουσα εξεγέρθηκε, γύρω αρνήθηκαν να συνεξεγερθούν ή μισοεξεγέρθηκαν με την Νάουσα. Η Νάουσα ήταν πιο πλούσια από όλες. Δεν έμπαινε μετάλογο για να εισπράξει τους φόρους ο άλλος. Στο φόρο που λέμε κατέβαινε. Η τελευταία που είχε λόγο, αν το δούμε οικονομίστικα, με όρους Αλοκοσκούφη και Παπαντονίου, να εξεγερθεί ήταν η Νάουσα, αλλά το έπραξε. Αυτό που μας λείπει λοιπόν είναι να την πιστέψουμε, να την διαδώσουμε, και αυτή η εικόνα εδώ του αδιαχώρητου πραγματικά δείχνει, γιατί εμείς οι δημοσιογράφοι μας έρνετε διάφορα και δικαίως, ξέρουμε όμως ένα πράγμα, να βλέπουμε μια δυναμική. Αυτό που συμβαίνει απόψε είναι η αρχή μιας δυναμικής. Ενδιαφέροντος, ποιότητας, ναουσαϊκής αξιοπρέπειας, για να μπορέσουμε αυτή την πόλη να την πάμε λίγο ψηλότερα. Θα ακολουθήσει ένα δρόμενο το οποίο καταχειροκροτήθηκε στην πόλη μας μπροστά σε εκατοντάδες ναουσαίους. Είναι εξαιρετικό. Απολαύστε το, να συγκινηθείτε. Είναι ένα πράγμα το οποίο έρχεται από πολύ μακριά και πάει πολύ μακριά. Έξω είναι η έκθεση του Αργύρη του Δημητράκη. Οι φωτογραφίες δεν έχουν να ζηλέψουν σε τίποτε από κορυφαίους φωτογράφους της Ελλάδας. Ίσως πρέπει να γίνει ένα βιβλίο να εκδοθούν. Λοιπόν, εύχομαι να επαναλαμβάνονται αυτές οι συναντήσεις και ο καθένας μας με το δικό του τον ναουσαϊκό τρόπο να πονέσει τον τόπο του, να τον ξαναφτιάξουμε από την αρχή, και όλη η μαθία, γιατί έχει δίκιο ο Μάρτης, δεν πρέπει να μιλάμε τη γλώσσα του τοπικισμού. Σήμερα είναι η μέρα γεμάτη Νάουσα, αλλά πραγματικά η μαθία είναι ξεχωριστή και πρέπει να μάθουμε να την τιμάμε σε κάθε γωνιά της. Όταν πάμε στην Νάουσα να περνάμε και τη Βέρεια. Να τελειώσουν οι αντιπαλότητες. Να περάσουμε από τη Βεργίνα. Να έρθουν οι Βερίες στον Άγιο Νικόλαο. Και ας περιπτώσει έχουμε την κυριοδορία και τον Μάρκη ως καλύτεροι να συνεργαστούν μαζί σας. Να είστε καλά.
πριν φύγω και σε χάσω. Νάουσα χρυσοστάλαχτη και ασημοκεντημένη, όλα μου τα έδωσες πολλά και με περίσα λευτεριά όπως εγώ ανασένω. Μα όταν εσύ απειληθείς, με κίνδυνο να σκλαβωθείς, μου μάθες να ξέρω πώς να πεθαίνω. Δεν έχω λόγια να σου πω για να σε ευχαριστήσω. Τα χρόνια μου που πέρασα, που ήμουν μικρός και γέρασα μέσα στην αγκαλιά σου, αν είχα ακόμα μια ζωή, θα μου την ξόδευες πάλι εσύ πριν φύγω και σε χάσω. Η ντούρλια σου με τις ρεματιές, η αράπητσα με τις εμποδιές που τα πουλιά μεθούνε, με κάνεις να μη σε ξεχνώ, όπου βρεθώ και όπου σταθώ, εσένα να θυμάμαι. Πήγα σε τόπους μακρινούς, σε πόλεις, με λάμψη, που η ζωή πουίζει, μα το κορμί μου και ο νους, μες στα ζωστά σοκάκια σου, εκεί που σε ερωτεύτηκα, συνέχεια τριγυρίζει. Κάθε φορά πριν κοιμηθώ, και ο νους μου ξεπορτίζει, εσένα σε αναζητά, όπως η μάνα τα μικρά που ψάχνουν να ταΐσει. Βάζω σημάδια να σε βρω, στον άλλο κόσμο που θα ζω, εσένα να θυμάμαι. Αν τύχει και αναστηθώ, και έρθω στον κόσμο πάλι αυτό, πάλι κοντά σου θα είμαι. Μια φωτογραφία. Μια φωτογραφία. Πάντα